Ολοκληρώθηκε πρόσφατα η υλοποίηση του τοπικού προγράμματος αλλιευτικών περιοχών Λάρνακας Αμοχώστου. Το τοπικό πρόγραμμα είχε ενταχθεί στον άξονα προτεραιότητας 4 Βιώσιμη Ανάπτυξη Αλλιευτικών Περιοχών του Επιχειρησιακού Προγράμματος Αλίας 2007-2013 και είχε συγχρηματοδοτηθεί από το Ευρωπαϊκό Ταμείο Αλίας και την Κυπριακή Δημοκρατία. Το Τμήμα Αλίας και Θαλασσίων Ερευνών είχε εγκρίνει ως φορέα υλοποίησης του τοπικού προγράμματος την αναπτυξιακή εταιρεία επαρχίας Λάρνακας Limited, η οποία σχεδίασε και υλοποίησε το πρόγραμμα. Η σχετική σύμβαση υπογράφηκε στις 10 Δεκεμβρίου 2010 και ολοκληρώθηκε στις 30 Ιουνίου 2015. Μαζί μας βρίσκεται σήμερα ο συντονιστής του προγράμματος, λειτουργός της Αναπτυξιακής Εταιρείας Επαρχίας Λάρνακας, κύριος Μάκης Παπαμιχαήλ, ο οποίος και θα μας παρουσιάσει το περιεχόμενο, τις δραστηριότητες και τα αποτελέσματα της υλοποίησης του τοπικού προγράμματος, καθώς και τις προοπτικές που προκύπτουν για τις αλλιευτικές περιοχές των επαρχιών Λάρνακας και Αμοχώστου τη νέα προγραμματική περίοδο 2014-2020. Κύριε Παπαμιχαήλ, ποια είναι η ιδιαιτερότητα του τοπικού προγράμματος που το διαφοροποιεί από τις υπόλοιπες δράσεις του επιχειρησιακού προγράμματος Αλίας 2007-2013? Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση και τη φιλοξενία στην εκπομπή σας, που μας δίνει την ευκαιρία να αναδείξουμε τη σπουδαιότητα της υλοποίησης του τοπικού προγράμματος, αλλά ταυτόχρονα μας δίνει και τη δυνατότητα να αναφέρουμε τα αποτελέσματα της υλοποίησης του. Η ιδιαιτερότητά του πηγάζει από τη φιλοσοφία που διέπει το όλο πρόγραμμα και αφορά συγκεκριμένα την προσέγγιση leader, που ουσιαστικά είναι ένας μηχανισμός μέσα από τον οποίο οι διάφοροι τοπικοί φορείς συνενώνουν τις δυνάμεις τους ώστε να υπέρθει ανάπτυξη στην περιοχή τους. Η προσέγγιση leader, στη βάση της οποίας υλοποιούνται ευρωπαϊκά προγράμματα τα τελευταία 25 χρόνια, κυρίως στις αγροτικές περιοχές της Ευρωπαϊκής Ένωσης, χαρακτηρίζεται από τη δικτύωση και την εκ των κάτω προς τα πάνω προσέγγιση, δηλαδή το σχεδιασμό ενός προγράμματος με βάση τις ανάγκες των συνεργαζόμενων περιοχών, των τοπικών φορέων και του τοπικού πληθυσμού, ενώ και ακολούθως η υλοποίηση του προγράμματος γίνεται από φορείς της περιοχής, που προέρχονται από τη συνεργασία του δημόσιου και ιδιωτικού τομέα. Τέτοιος φορέας είναι και η εταιρεία μας, που έχει ως περιοχή παρέμβασης τις επαρχίες Λάρνακας και Αμοχώστου. Ποιος ήταν ο βασικός στόχος του τοπικού προγράμματος και σε ποια περιοχή υλοποιήθηκε το πρόγραμμα? Η αναπτυξιακή στρατηγική του τοπικού προγράμματος επικεντρώθηκε γύρω από ένα κεντρικό θέμα συσπήρωσης, που έχει οριστεί ως η αξιοποίηση του ενδογενούς δυναμικού της περιοχής παρέμβασης για τη βελτίωση της ελκυστικότητας της περιοχής, τη βελτίωση της ποιότητας ζωής των κατοίκων της, καθώς και για την αναβάθμιση της ποιότητας των παρεχομένων υπηρεσιών. Την περιοχή παρέμβασης του τοπικού προγράμματος αποτέλεσαν οι αλλιευτικές περιοχές των επαρχιών Λάρνακας και Αμοχώστου, όπως αυτές είχαν οριστεί από το επιχειρησιακό πρόγραμμα Αλίας 2007-2013. Οι περιοχές αυτές ήταν οι Δήμοι Λάρνακας, Αγίας Νάπας και Παραλιμνιού και τα κοινοτικά συμβούλια Μαρή, Ζήγη, Ορμίδια, Ξυλοτύμπου και το Γιοπέτρι. Ποιος ο προϋπολογισμός του τοπικού προγράμματος και ποιες δράσεις περιλαμβάνει αυτό? Η συνολική δημόσια δαπάνη του τοπικού προγράμματος, δηλαδή η χρηματοδοτική ενίσχυση, ανήλθε στα 1,7 εκατομμύρια ευρώ, ενώ το συνολικό κόστος του προγράμματος ξεπέρασε τα 2,8 εκατομμύρια ευρώ. Στο πλαίσιο του προγράμματος υλοποιήθηκαν 3 έργα δημοσίου συμφέροντος που αφορούσαν στην ανάδειξη και προβολή του αλλιευτικού χαρακτήρα των περιοχών. Τα 2 πραγματοποιήθηκαν στο Δήμο Λάρνακας και το 1 στο Δήμο Αγίας Νάπας, 15 ιδιωτικές επενδύσεις, 6 συλλογικά έργα και άλλες δράσεις κοινής ωφέλειας και 2 έργα διακρατικής συνεργασίας. Ποιοι τύποι ιδιωτικών επενδύσεων συγχρηματοδοτήθηκαν μέσα από το τοπικό πρόγραμμα? Στις ιδιωτικές επενδύσεις περιλαμβάνεται η δράση για ενίσχυση του αλλιευτικού τουρισμού. Η εφαρμογή του αλλιευτικού τουρισμού από τους επαγγελματίες αλλιείς αποτέλεσε και συνεχίζει να αποτελεί πολύ σημαντική προοπτική για τους ίδιους. Η δραστηριότητα αυτή βρίσκεται πιο κοντά στην καθημερινότητα των ψαράδων από κάθε άλλη δραστηριότητα διαφοροποίησης της αλλιευτικής του δραστηριότητας. Ταυτόχρονα συμβάλλει στην ενίσχυση του αλλιευτικού εισοδήματος, στη μείωση της αλλιευτικής προσπάθειας και ως εκ τούτου στη διατήρηση και αύξηση των εχθιαποθεμάτων. Παρ' όλα αυτά, το μειωμένο ενδιαφέρον για εφαρμογή του αλλιευτικού τουρισμού προκύπτει από τις απαιτήσεις του υφιστάμενου θεσμικού πλαισίου,
το οποίο χρήζει προσαρμογής όσον αφορά την εφαρμογή του στα επαγγελματικά σκάφη παράκτειας αλιείας. Το 2013 είχε ολοκληρωθεί η υλοποίηση ενός έργου αλευτικού τουρισμού στο αλευτικό καταφύγιο Ζυγίου, που είναι και η μοναδική πρόταση που υλοποιήθηκε για αλευτικό τουρισμό μέχρι σήμερα. Παράλληλα, χρηματοδότησης έτυχαν 2 υφιστάμενες ψαραγορές στο Δήμο Λάρνακας. Το Μάιο του 2014 δημοσιεύτηκε πρόσκληση υποβολής προτάσεων για το σχέδιο χορηγιών για εξυγχρονισμό των ψαροταβέρνων της περιοχής. Στο πλαίσιο της πρόσκλησης υποβλήθηκαν 15 προτάσεις, από τις οποίες τελικά εγκρίθηκαν συνολικά οι 12. Το σχέδιο προέβλεπε την υιοθέτηση συγκεκριμένων προδιαγραφών ποιότητας από τις ψαροταβέρνες της περιοχής, όπως η μονοχρωμία ή η διχρωμία σε τραπεζομάντιλα και τέντες, συγκεκριμένες προδιαγραφές για τα τραπεζοκαθίσματα, παροχή πληροφόρησης για τα αλλιευτικά προϊόντα που αυτές διαθέτουν προς κατανάλωση και ύπαρξη μενού σε 4 διαφορετικές γλώσσες. Προηγουμένως, κάνατε αναφορά σε συλλογικές δράσεις και δράσεις κοινής ωφέλειας. Τι αφορούσαν αυτές οι δράσεις? Σε αυτό το πλαίσιο εντάχθηκαν διάφορες δράσεις, όπως η προώθηση των φρέσκων αλλιευτικών προϊόντων αλίας και υδατοκαλλιέργειας. Η δράση υλοποιήθηκε μέσα από μια σειρά υποδράσεων και συγκεκριμένα μέσα από την πραγματοποίηση παγκύπριας διαφημιστικής εκστρατείας προώθησης των φρέσκων αλλιευτικών προϊόντων διάρκειας 1 μήνα, μέσα από την πραγματοποίηση ενημερωτικών σεμιναρίων προς μαθητές και καταναλωτές σε παγκύπρια βάση και μέσα από τη διοργάνωση του Φεστιβάλ Ψαριού στο Δήμο Παραλιμνίου. Αξίζει να αναφέρουμε ότι η όλη δράση αναδείχθηκε ως καλή πρακτική από τη Γενική Διεύθυνση Θαλάσσιων Υποθέσεων και Αλληλείας της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Ιδιαίτερη σημασία για την υλοποίηση του τοπικού προγράμματος ήταν και η πραγματοποίηση των 2 σχεδίων κατάρτισης που απευθύνονταν σε απασχολούμενους στον αλλιευτικό κλάδο. Το πρώτο σχέδιο περιλάμβανε θέματα αναβάθμισης των δεξιοτήτων και ορισμένες από τις εκπαιδευτικές ενότητες του ήταν η εισαγωγή στη λογιστική, ο αλλιευτικός τουρισμός και οι ηλεκτρονικοί υπολογιστές. Το δεύτερο σχέδιο κατάρτισης περιλάμβανε θέματα αλληλείας για βελτίωση των επαγγελματικών δεξιοτήτων στον αλλιευτικό κλάδο. Ορισμένες από τις εκπαιδευτικές ενότητες ήταν οι πρώτες βοήθειες, η χρήση GPS και ραντάρ και η προστασία του περιβάλλοντος. Είστε ικανοποιημένοι από τα μέχρι σήμερα αποτελέσματα του τοπικού προγράμματος? Τι να περιμένουμε για το μέλλον? Λαμβάνοντας υπόψη τα περιορισμένα χρονοδιαγράμματα υλοποίησης, τους περιορισμένους πόρους, την περίοδο υλοποίησης που συνέπεσε με την περίοδο της οικονομικής κρίσης και την περίοδο της οικονομικής ύφεσης που επακολούθησε, καθώς και την απουσία συγκεκριμένου θεσμικού πλαισίου για την εφαρμογή του αλλιευτικού τουρισμού, η υλοποίηση του τοπικού προγράμματος μπορεί να θεωρηθεί επιτυχημένη. Παράλληλα, η αναπτυξιακή προετοιμάζει το σχεδιασμό και την υλοποίηση ενός βελτιωμένου και αποδοτικότερου τοπικού προγράμματος, το οποίο εντάσσεται στη στρατηγική τοπικής ανάπτυξης των επαρχιών Λάρνακας και Αμοχώστου και το οποίο θα υποβληθεί για έγκριση και συγχρηματοδότηση από το επιχειρησιακό πρόγραμμα Θάλασσα 2014-2020. Ήδη εδώ και 1 χρόνο βρίσκεται σε εξέλιξη μια σειρά διαβουλεύσεων με τον τοπικό πληθυσμό και τους τοπικούς φορείς της περιοχής παρέμβασης, με το σύνθημα «Ελάτε να σχεδιάσουμε μαζί». Αναμένουμε να έρθουν εκείνες οι ιδέες και προτάσεις που θα προσδώσουν στην περιοχή περαιτέρω περιθώρια ανάπτυξης, αναζωογόνησης της τοπικής οικονομίας και δημιουργίας νέων θέσεων εργασίας.